μαζί μας. Ναι, ναι. Αριστερόχειρας, αριστερόχειρας. Δεν ξέρω ποιοι είμαστε. Εγώ τον Κέλα, εσύ. Ο Μανουσάκης και ο Αγγελάκης. Όχι. Άστο το κάνει, άστο το κάνει. Πες το ξαμαλάκα. Φάουλα κμάλα. Άμα είναι καταστροφή, φάουλα κάνεις. Ποιο φάουλα. Τι είναι αυτά. Άρα μαλάκα τι άλλες όμως. Είσαι από τον Ακούμπης. Έλα, φάουλα. Έλα, δεν θα έχει πίσω τα χωριά σου. Είσαι από τον Ακούμπης. Έλα, μαλά. Όχι, δεν γελάγε μαλάκα. Μπράβο, σούτ. Πεσταρά μου. Τι μαζί είστε, ρε μαλάκα. Ρε, όχι τα φύλλα. Εδώ, Σιγά, σιγά τις παίξω με να πούμε. Τα πέντε καλά. Μέχρι να βάλει καλά. Τι είμαι σε όλα τα λεφτά, ρε. Το μαλάκα. Πάστε του καλά μαλάκα. Μαζί μας. Βοηθάω πίσω. Ο Άρης τι να βγάλε ρε. Ο Άρης τι να βγάλε. Κάτω μαλάκα. Ο Άρης, Άρης. Μπράβο, Μάνο. Πετάει αυτός ο Μάνος. Θα γίνει μπάλα, θα γίνει. Πού τη λέει. Μαλάκα, μαμί. Όχι! Ρε, στο ένα καλά. Τράκα έπαιξε. Τράκα έπαιξε. Ζώνη, παιδιά, ζώνη! Ωραία. Όχι άλλη, μπράβο. Μας πήρε. Μας πήρε τον Άρη. Μέσα. Μου λες το βάζει είναι. Θα μειώσουμε το 5 να το κάνουμε στο 1. Όχι. Ωραία, μάνα σου, μάνα σου. Έπρεπε να βγει. Έχουμε ένα. Έπρεπε να βγει, βέβαια. Την μπάλα, την μπάλα. Έλα βρε. Εσύ βάλτε καλά. Μόνο για το ποδόσφαιρο είσαι έτσι. Πάμε. Πάρε Μανουσάκη την μπάλα. Μπράβο. Τι κάνει ο Κολόγερος. Έχουμε δύο. Κολόγερος έπαιζε μπάσκετ καημένο. Αχ, δεν του φαίνεται τόση ώρα. Να πατήσουμε την πύρα. Μα κάνω το ίδιο δουλειά να πέρα. Τρέχεις από τον πίσω και βάζεις τα χέρια. Έξω, έξω. Θα σου κάνω δάκι. Δεν μου λες, μια πύρα παίζουμε, τι παίζουμε. Θα του κάνω δάκι. Στα 5 μια πύρα. Πήρε, ναι. Βοηθάω πίσω. Βοηθάω πίσω. Καλά μπαλά, Σούταρε ρε. Μπράβο, μπράβο. Είμαστε μας άχρηστε, αλλαγή. Άχι ρε μαλάκα. Πόρια. Και τον άλλο μια κολοφανία. Τα δύο. Σούταρε. Πολύ σούταρε. Όχι εκεί ρε. Άντε πάμε να πάει. Όπα βήματα. Ναι ρε, σε μάτα, έχουμε να πούμε την μπάλα. Ο Αγγελάκης πήρε λοιπόν του μαλάκες. Σούταρε. Λιώντας. Μπράβο Νίκο. Το βάλαμε. Έλα, πήδα. Έλα μωρή πούτα με. Πρέπει μαλάκα να παίξεις. Όχι. Έλα τώρα.
Σου επιτρέπω να βγάλεις μπουφάνο, ορίστε. Πού θα την πάμε. Έλα, καλύψε. Τρία ένα. Παίζε μπάλα. Κύριε Νιούκο, ζοριζόμαστε. Τελειώνω, τελευταίο είναι. Θα το κάνω τετράποντο, εγώ θα το τελειώσω. Έλα, του στο μάτι και μείωσε. Τι λες ρε, από 3-1 θα ήταν γενικά. Βάλε Άρη, βάλε! Τι είπατε στο Ρεγάκι. Γιωργάκη, τι έλεγες τα μόλι μου. Τι όλα, Ρε, σε χτύπησε το παιδί. Έλα, πάτε. Όχι, όχι, μη βάλεις. Βοηθάς. Έλα, θα το λέει. Σούτα ρε. Μπράβο! Έλα, μόλι. Πες! Και ισοφάριση. Όλα αυτά γίνανε το φάουλ. Όχι, μη βάρεξε. Βάλ' το, τρίποντο είναι. Όλα αυτά γίνανε το φάουλ που δεν μας δώσατε. Ένας εμάς δεν υπέρνει. Παρά ένα γελάκι και σαν σε φέρνει μπάλα. Σούταρε, σούταρε, σούταρε. Ω, κοψά. Κάτι έπαθε δεν είχαμε. Έχει φάουλ εδώ πέρα, το πέραστερο. Μπράβο, Μάνο, Μάνο. Βοηθάω πίσω. Εμείς είμαστε τίμοι ρε. Μπορείς να το βάλεις. Τίμοι αποτέλεσμα. Μην μας ακούνες άγιοι. Θα λούξε μάτω σε δουλειέρι. Τράβα το ρε, τράβα τη σκαντάλη. Έλα, έλα. Πούσος είναι ο Τίμος. 3 δευτερόλεπτα και εσύ τράβα το. Backdoor είναι, backdoor. Εγώ δεν πρέπει να κόψω. Παιδιά, ο οποίος εκπόρας παίξει να πει. Μπράβο, Νίκο. Για να ξαφνιάζει, Γιώργο. Για να ευνηδιάζει. Μπράβο. Τράβα το ρε. Παιδιά, προσέχετε μην σας χτυπήσουνε. Και η ελέφαντη, σε πίζα. Έλα. Όχι, εμείς φτάνεις. Το καλό, το καλό. Έξω η μπάλα. Έχεις κάνει 3 βήματα. Ρε μαλάκα με δουλεύει. Ρε μαλάκα κάνει το πρώτο, σταματάει ξάξε. Έλα, ο Γιώργος. Τι κάνεις τώρα. Πέσε, δεν πειράζει, πέσε. Θα χάσουμε ρε. Time out, η γραμματεία. Ποδόσφαιρο. Δεν είναι μηδενική εδώ. Φέρ' την μπάλα. Μαλάκα, ξέρεις το παπούτσι.
Σηκώθηκε ρε. Βοήθησα, λέω, πάρτε το πάρα, ήταν καθαρό. Βάλτε παρακαλώ, παρακαλώ. Μη παρεξήγου, μη παρεξήγου. Πιστεύω ότι το έχω. Έλα, Βασίλη, τίποτα. Πιστεύω ότι το έχω. Χρόνο, όλο το χρόνο κατανάλω. Δώσε. Έλα, τώρα δύο θα παίξουμε όσο να σου πω. Έτσι, όλο το χρόνο, όλο το χρόνο. 24 δευτερόλεπτα έχει. Έλα. Όχι,